Αν οι ντοματιές σου μετά τη μεταφύτευση πήραν μπροστά, πρασίνησαν και άρχισαν να βγάζουν καινούρια φύλλα, πρόσεξε. Εκεί ακριβώς γίνεται το πιο συχνό λάθος. Πολλοί τις ταΐζουν βιαστικά, ρίχνουν δυνατό λίπασμα και μετά απορούν γιατί το φυτό έγινε θηρίο, αλλά ντομάτες δεν βλέπουν. Σήμερα θα τα πούμε απλά και πρακτικά. Πότε κάνουμε την πρώτη λίπανση στις ντοματιές μετά τη μεταφύτευση, τι βάζουμε και τι καλύτερα να μην ρίξουμε καθόλου, ειδικά εδώ στην Ελλάδα που ο ήλιος, η ζέστη και το ξερό χώμα δεν συγχωρούν πολλά λάθη. Πρώτα απ' όλα, μην βιάζεσαι. Αν το χώμα σου ήταν καλά ετοιμασμένο πριν τη φύτευση, η πρώτη λίπανση γίνεται συνήθως μετά από 10 έως 14 ημέρες. Αυτό να το κρατήσεις σαν βασικό κανόνα. Όχι την τρίτη μέρα, όχι την πέμπτη, επειδή λυπήθηκε στο φυτό. Η ντοματιά πρώτα πρέπει να πιάσει, να απλώσει ρίζα και να αρχίσει να δουλεύει μόνη της. Υπάρχει βέβαια και εξαίρεση. Αν το χώμα είναι πολύ φτωχό, αν φύτεψες σε εξαντλημένο παρτέρι ή σε γλάστρα με παλιό χώμα και βλέπεις ότι το φυτό μένει στάσιμο, τότε μπορείς να δώσεις μια πολύ ελαφριά αρχική βοήθεια. Όχι δυνατή δόση. Τη μισή από αυτή που γράφει η συσκευασία του λιπάσματος. Και πάντα σε ήδη ποτισμένο χώμα. Γιατί το λέω αυτό? Μετά τη μεταφύτευση, η ντοματιά δεν πεινάει αμέσως. Πρώτα προσπαθεί να συνέλθει. Η ρίζα ψάχνει χώρο, προσαρμόζεται στο νέο χώμα και ειδικά αν έχουμε ζέστη ή δυνατό νοτιά, το φυτό ζορίζεται. Αν εκείνη τη στιγμή του ρίξεις δυνατό λίπασμα, μπορεί να μην το αξιοποιήσει καθόλου. Ακόμη χειρότερα, μπορεί να κάψεις τις νεαρές ρίζες. Και τότε νομίζεις ότι βοήθησες, αλλά στην πράξη έκανες ζημιά. Πώς καταλαβαίνουμε ότι η ντοματιά είναι έτοιμη για την πρώτη λίπανση? Κοίτα την κορυφή της. Αν έχει σηκωθεί, αν το φυτό δεν κρεμάει μέσα στη μέρα, αν τα φύλλα στέκονται καλά και έχουν εμφανιστεί καινούρια μικρά φυλλαράκια, τότε μπορείς να προχωρήσεις. Αν όμως το φυτό ακόμη δείχνει κουρασμένο, μην το πιέζεις. Εκείνη τη στιγμή δεν θέλει φαγητό. Θέλει χρόνο, σωστό πότισμα και λίγη ηρεμία. Πάμε τώρα στο πιο σημαντικό. Τι βάζουμε στην πρώτη λίπανση? Εδώ πολλοί κάνουν το κλασικό λάθος. Παίρνουν ουρία, νητρική αμμονία ή ό,τι δυνατό αζωτούχο λίπασμα έχουν στην αποθήκη και το ρίχνουν κάτω από την ντοματιά. Ναι, το φυτό θα πρασινίσει. Ναι, θα βγάλει φύλλα μεγάλα σαν δεντάλιες. Αλλά μπορεί να καθυστερήσει την ανθοφορία και να μείνεις με πολύ πρασινάδα και λίγους καρπούς. Να θυμάσαι αυτό. Μετά τη μεταφύτευση, η ντοματιά δεν χρειάζεται πολύ άζωτο, ειδικά αν είναι ήδη πράσινη, δυνατή και με χοντρό κορμό. Αν της δώσεις κι άλλο άζωτο, θα αρχίσει να κάνει φύλλωμα, αντί να ετοιμάζεται για άνθη και καρπούς. Εμείς όμως δεν θέλουμε ζούγκλα στο μποστάνι, θέλουμε καλή ανθοφορία και δεμένες ντομάτες. Μία απλή λύση για την πρώτη λίπανση είναι η στάχτη από καθαρό ξύλο. Όχι στάχτη από βαμμένα ξύλα, όχι από κάρβουνα με προσανάματα, όχι από τζάκι όπου κάηκαν διάφορα, μόνο καθαρή ξυλόσταχτη. Βάζεις ένα ποτήρι στάχτη σε έναν κουβά με 10 λίτρα νερό. Το αφήνεις να σταθεί μέχρι την επόμενη μέρα, ανακατεύεις καλά και ρίχνεις περίπου 1 λίτρο γύρω από κάθε φυτό. Όχι πάνω στα φύλλα, στο χώμα, κοντά στη ρίζα. Η στάχτη δίνει κάλιο και ιχνοστοιχεία. Βοηθάει την ντοματιά να προχωρήσει προς την αμφοφορία χωρίς να την σμπρώχνει υπερβολικά στο φύλλωμα. Για έναν μικρό κήπο, ένα μποστάνι στο χωριό ή λίγες ντοματιές στην αυλή, πολλές φορές αυτό είναι αρκετό. Όμως εδώ στην Ελλάδα χρειάζεται προσοχή. Σε πολλές περιοχές έχουμε ασβεστούχα και ήδη αλκαλικά χώματα. Το βλέπεις συχνά σε νησιά, σε παραθαλάσσια μέρη, αλλά και σε πολλές περιοχές της ηπειρωτικής Ελλάδας. Αν το χώμα σου είναι ήδη αλκαλικό ή αν έβαλες στάχτη στη φύτευση, μην το παρακάνεις. Η στάχτη δεν είναι κάτι που το ρίχνουμε κάθε εβδομάδα χωρίς σκέψη. Αν θέλεις μία πιο σταθερή επιλογή, μπορείς να πας σε λίπανση με φόσφορο και κάλιο. Για παράδειγμα, σε 10 λίτρα νερό μπορείς να διαλύσεις μία κουταλιά της σούπας υπερφωσφορικό και ένα κουταλάκι του γλυκού θηϊκό κάλιο. Μετά ρίχνεις περίπου 1 λίτρο σε κάθε φυτό, πάντα σε υγρό χώμα.
Αυτή η λύση δίνει στην ντοματιά αυτό που χρειάζεται σε αυτή τη φάση. Φόσφορο για τη ρίζα και την ανθοφορία, κάλιο για δυνατό φυτό και καλύτερο δέσιμο. Χωρίς να την φορτώνεις με άζωτο. Και κάτι ακόμη. Δεν χρειάζονται περίπλοκες συνταγές, δεν χρειάζονται 5 υλικά στο ίδιο ποτιστήρι. Όσο πιο απλά δουλεύεις, τόσο πιο εύκολα καταλαβαίνεις τι βοήθησε και τι δημιούργησε πρόβλημα. Πώς κάνουμε σωστά την εφαρμογή? Πρώτον, ποτέ λίπασμα σε στεγνό χώμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ειδικά με τις ζέστες που έχουμε στην Ελλάδα. Πρώτα ποτίζεις με καθαρό νερό. Αφήνεις το χώμα να υγρανθεί καλά. Μετά ρίχνεις τη λίπανση. Αν ρίξεις λίπασμα σε ξερό χώμα, η συγκέντρωση γίνεται πιο δυνατή και οι ρίζες μπορεί να στρεσαριστούν ή να καούν. Δεύτερον, ρίχνεις πάντα στη ρίζα, όχι πάνω στο φυτό. Η ντοματιά δεν αγαπάει να βρέχονται συχνά τα φύλλα της. Σε περιοχές με υγρασία, σε θερμοκήπια ή σε κήπους που δεν αερίζονται καλά, τα βρεγμένα φύλλα αυξάνουν τον κίνδυνο για μυκητολογικά προβλήματα. Το λίπασμα πρέπει να πάει στο χώμα, όχι στην κορυφή. Τρίτον, μην το κάνεις μεσημέρι. Ούτε λίπανση, ούτε δυνατό πότισμα μέσα στον καυτό ήλιο. Προτίμησε νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα, όταν πέφτει η θερμοκρασία. Έτσι, το φυτό παίρνει καλύτερα την υγρασία και δεν στρεσάρεται. Τέταρτον, κράτα τη δόση. Περίπου 1 λίτρο σε κάθε φυτό είναι αρκετό. Μην πεις, ας ρίξω παραπάνω για να γίνει πιο γρήγορα. Με τη λίπανση δεν δουλεύει έτσι. Η σωστή δόση βοηθάει. Η υπερβολή χαλάει την ισορροπία. Τώρα, να πούμε και τι δεν κάνουμε. Δεν ρίχνουμε ουρία σε ντοματιά που είναι ήδη πράσινη και δυνατή. Θα γεμίσει φύλλα και θα καθυστερήσει να δώσει καρπό. Δεν ρίχνουμε φρέσκια κοπριά. Η φρέσκια κοπριά δεν είναι φίλη της ντοματιάς. Μπορεί να κάψει ρίζες, να φέρει ανισορροπία και να δημιουργήσει προβλήματα. Άλλο πράγμα η καλά χωνεμένη κοπριά ή το ώριμο κομπόστ που μπαίνει σωστά στην προετοιμασία του χώματος. Η φρέσκια κοπριά κάτω από την ντοματιά δεν είναι καλή ιδέα. Δεν ανακατεύουμε τα πάντα μαζί. Στάχτη, ουρία, κοπριά, υγρό λίπασμα και κάτι ακόμη για σιγουριά. Όχι. Έτσι δεν δυναμώνεις το φυτό. Μπερδεύεις το χώμα και πολλές φορές το ένα υλικό ακυρώνει το άλλο. Και δεν κάνουμε δεύτερη λίπανση αμέσως μετά την πρώτη. Έκανες την πρώτη? Τώρα παρατηρείς. Βλέπεις την ανάπτυξη, τα φύλλα, την ανθοφορία. Η επόμενη κίνηση γίνεται ανάλογα με τη φάση του φυτού και συνήθως όχι νωρίτερα από 2 εβδομάδες. Αν έχεις ντοματιές σε θερμοκήπιο, μπορεί η πρώτη λίπανση να γίνει λίγο πιο νωρίς, περίπου στις 10 ημέρες, γιατί το φυτό συνήθως ριζώνει πιο γρήγορα. Αλλά θέλει καλό αερισμό, γιατί η ζέστη μέσα στο θερμοκήπιο ανεβαίνει απότομα. Αν οι ντοματιές είναι έξω, στον κήπο ή σε χωράφι, καλύτερα να περιμένεις κοντά στις 14 ημέρες, ειδικά αν οι νύχτες είναι ακόμη δροσερές ή αν φυσάνε δυνατοί άνεμοι. Στη Βόρεια Ελλάδα και σε ορεινές περιοχές, η ντοματιά μπορεί να αργήσει λίγο να πάρει μπροστά. Στη Νότια Ελλάδα και στα νησιά, πάλι μπορεί να στρεσαριστεί περισσότερο από τη ζέστη και την ξηρασία. Σε κάθε περίπτωση, δεν κερδίζεις τίποτα με τη βιασύνη. Άρα, με λίγα λόγια, η σωστή σειρά είναι αυτή. Περνούν 10 έως 14 ημέρες από τη μεταφύτευση. Βλέπεις ότι η ντοματιά έχει ζωντανέψει και έχει βγάλει καινούρια φύλλα. Ποτίζεις πρώτα με καθαρό νερό. Μετά δίνεις ή εκχύλισμα στάχτης ή ένα απλό λίπασμα με φόσφορο και κάλιο. Το κάνεις πρωί ή απόγευμα. Ρίχνεις περίπου 1 λίτρο σε κάθε φυτό. Και μετά σταματάς και παρατηρείς. Και κάτι τελευταίο. Αν στη φύτευση είχες ήδη βάλει λίγο υπερφωσφορικό, κομπόστ ή καλά χωνεμένη οργανική ουσία, το φυτό έχει ήδη μια βάση. Σε αυτή την περίπτωση, η πρώτη λίπανση πρέπει να είναι πολύ ήπια. Μπορεί να αρκεί μόνο λίγη στάχτη, αν ταιριάζει στο χώμα σου, ή και τίποτα για λίγες ακόμη μέρες. Στον κήπο δεν δουλεύουμε με τυφλό πρόγραμμα. Δουλεύουμε με παρατήρηση. Κοιτάμε το φυτό, το χώμα, τον καιρό και τη ζέστη. Αυτό είναι που κάνει τη διαφορά. Γράψτε μου στα σχόλια
Εσείς πότε κάνετε την πρώτη λίπανση στις ντοματιές μετά τη μεταφύτευση? Βάζετε στάχτη, λίπασμα, κομπόστ, εκχύλισμα από χόρτα ή τις αφήνετε πρώτα να δυναμώσουν μόνες τους? Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.